Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι η Κυριακή 7 Εβδόμου το 2024, 7 Ιουλίου. Πλησιάζουμε σε δύσκολες ημερομηνίες. Κατά την άποψή μου, δύσκολη ημερομηνία για φέτος ειδικά είναι η 15η Ιουλίου, η μέρα που εκδηλώθηκε το προδοτικό πραξικόπημα. Πιο δυσκολότερη είναι η 20 Ιουλίου και πιο μετά 15 Αυγούστου. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε κάποιες επαιτειακές αναφορές. Πάντως θα ήθελα να τονίσω ξανά την πλήρη απουσία εκδηλώσεων και αφιερωμάτων στις τηλεοράσεις εδώ στην Ελλάδα για αυτό το ζήτημα. Κάτι λέει αυτό το πράγμα, τέλος πάντων κάτι θέλουν να μας πούν οι κύριοι που τα κανονίζουν. Να πάμε σε ένα ζήτημα, χθες το αναφέραμε εδώ, αναφέραμε τη φρεγάτα Ψαρά. Ότι πήγε ο Έλληνας Υπουργός Άμυνας συνοδευόμενος με τον Μπορέλ, ο οποίος Μπορέλ είναι επίτροπος που παίζει το ρόλο στην ουσία του Υπουργού Εξωτερικών Παύλα Άμυνας. Λένε ότι τώρα θα θεσπιστεί και Επίτροπος Άμυνας, που ίσως τον διεκδικεί και κάποιος από την Ελλάδα αυτόν τον ρόλο. Εν πάση περιπτώσει, μέχρι στιγμής αυτόν τον ρόλο τον παίζει ο Μπορέλ, ήταν παρόν στη φρεγάτα Ψαρά. Είπαμε χθες τι είπε και ο Δένδιας, τι είπε και ο Μπορέλ, και είπαμε ότι θα συνοδεύσει η φρεγάτα Ψαρά ένα εμπορικό πλοίο στην διάρκεια του διάπλου του κόλπου του Άντεν. Και ευχηθήκαμε καλή επιτυχία. Όντως δέχθηκε επίθεση το εμπορικό πλοίο από 4 μη επανδρωμένα αεροσκάφη. Η φρεγάτα Ψαρά εφάρμοσε όσα προβλέπονται από τους κανόνες εμπλοκής, εξουδετέρωσε τα 2 με τα πυροβόλα και τα άλλα 2 με το σύστημα αντιντρόν. Εδώ δεν μπορούμε να αποκαλύψουμε τώρα, επιχειρησιακές λεπτομέρειες. Πάντως, το θέμα ότι ένα σύστημα αντιμετώπισης, παθητικής αντιμετώπισης, με ηλεκτρονικά αντίμετρα δηλαδή, των μη επανδρωμένων αεροσκαφών, στο οποίο την παραγωγή συμβάλλει και η Ελλάδα. Εδώ στην Ελλάδα παράγεται, μπορεί να παράγεται, και η πρώτη επιχειρησιακή του δοκιμή εκεί στον κόλπο του Άντεν με απόλυτη επιτυχία, γιατί κάποιος μπορεί να πει γιατί δεν εξουδετέρωσε και τα 4 και εξουδετέρωσε μόνο τα 2. Αυτό είναι θέμα επιχειρησιακό, δεν θέλω να πω τίποτα γι' αυτό. Πάντως όσα έπεσαν στην ακτίνα δράσης τους πέρασαν, τα εξουδετέρωσε και έφυγαν, τελειώσανε. Έπεσαν πάνω σε τείχος. Αυτό θα πρέπει να τύχει της αναλόγου αξιολογήσεως, να μιλήσω όπως επιτελικά, από τον Υπουργό Άμυνας, από το Γενικό Επιτελείο Εθνικής Αμήνης, από τα 3 επιτελεία, στρατό, ναυτικό, αεροπορία, που σε περίπτωση πολέμου θα αντιμετωπίσουν σοβαρότατες απειλές από μη επανδρωμένα αεροσκάφη, δεδομένου ότι η Τουρκία έχει κάνει τα συγκεκριμένα βήματα στον τομέα αυτό. Εάν όμως επιταχυθούν οι διαδικασίες για το συγκεκριμένο οπλικό σύστημα, το αντιντρόν δηλαδή, και η Ελλάδα θωρακιστεί σε τιμές 1/10 αυτών που παίρνουν από εδώ και από εκεί και σκορπάνε τα λεφτά, η Ελλάδα θα θωρακιστεί και δεν θα περνάει κανένα τουρκικό μη επανδρωμένο αεροσκάφος, είτε παρατήρησης είτε οπλισμένο. Δεν ξέρω, δεν είμαι σε θέση αυτή τη στιγμή να σας πω κατά πόσον αντιμετωπίζονται και τα θαλάσσια μη επανδρωμένα σκάφη, θαλάσσιες. Δεν είμαι σε θέση, θα ρωτήσω και θα σας πω. Πάντως, δεν έχουμε να πούμε τίποτα άλλο παρά πολλά έβγε στο πλήρωμα της φρεγάτας Ψαρά και τους ευχόμαστε με ασφάλεια να φέρουν σε πέρα στην αποστολή τους με απόλυτη επιτυχία, με ασφάλεια και απόλυτη επιτυχία. Τώρα σας είπα, από τη στιγμή που είμαστε εκεί στηρίζουμε την αποστολή.
Θα μπορούσε να γίνει και αλλιώς, το είπαμε και χθες. Να χειριστούμε διπλωματικά αυτή την υπόθεση. Πάντως, αφού αποφασίστηκε αυτό, και όταν είμαστε στο μέτωπο, δεν κάνουμε αντιπολίτευση. Εντάξει, εκφράζομαι στην αρχή, είπαμε θα μπορούσε να γίνει αυτό. Τώρα είμαστε μπροστά, στηρίζουμε το πλήρωμα, στηρίζουμε την φρεγάτα μας, να πάνε όλα καλά, να φέρουν σε πέρα στην αποστολή τους και να επιστρέψουν εν ασφαλεία πίσω. Παιδιά, γεια σας, να περνάτε όσο το δυνατόν είναι καλά εκεί στη δύσκολη αποστολή που βρίσκεστε. Και να προσέχουν, μήπως έχουμε και τίποτα αντίπεινα, κανένα βαλιστικό πύραυλο από τους Χούθι, να το προσέξουν αυτό. Και για άλλη μια φορά αποδεικνύεται πόσο σημαντική είναι η εθνική αμυντική βιομηχανία. Πόσο σημαντική είναι η εθνική αμυντική βιομηχανία. Κάντε βήματα, κάντε βήματα. Τώρα, ένα δεύτερο θέμα εκτός από τη φρεγάτα Ψαρά είναι το θέμα της παρουσίας τους ελληνικής περαυλακάτου Γρηγορόπουλος και της τουρκικής κορβέτας Μπάρτιν, Παρθένιον δηλαδή, στην Ανατολική Μεσόγειο, το ιταλικό πλοίο Τελήρη ποντίζει καλώδιο οπτικών ινών από την Κύπρο στην Κρήτη και ήδη πλησιάζει στην περιοχή που έχουμε οριοθετήσει εμείς με την Αίγυπτο, άρα εκεί είναι με τη Βούλα ελληνική αποκλειστική οικονομική ζώνη και υφαλοκρηπίδα, και η Τουρκία διατείνεται ότι και αυτή η ίδια περιοχή είναι δικών της κυριαρχικών δικαιωμάτων, επειδή έχει κάνει αυτή την παλαβή, θεοπάλαβη οριοθέτηση με τη Λιβύη, την οποία τη στηρίζει με τα πάθος ο κύριος Συνειρλίογλου, τον οποίο κύριο Συνειρλίογλου, ο κύριος Γεραπετρίτης και η κυρία Παπαδοπούλου τον υποστηρίζουν με κοινό ψηφοδέλτιο με την Τελειριάν, πώς τη λένε αυτήνα, άλλο μην πω τώρα τίποτα, είναι και η γυναίκα, για τον ΟΑΣΕ, τον Συνειρλίογλου, τον Γκρίζο Λύκο, τον Ανθέλινα, εκ των ηθινόντων νοών της γαλάζιας πατρίδας και του τουρκολιβικού μνημονίου και της κατάληψης ολόκληρης της Κύπρου από την Τουρκία, τον στηρίζει η Ελλάδα, δηλαδή πολιτική τους φάξε με πασάμουνα, γεια σου κύριε Γεραπετρίτη. Θα τα βρείτε μπροστά σας αυτά και μην νομίζετε ότι η ασυλία και όλα καλά και όλα ωραία. Πέρα από τα δικαστικά υπάρχει και η αιωνία χλέβη των Ελλήνων. Θα έχετε την αιωνία χλέβη των Ελλήνων για μια σειρά από ενέργειες, ειδικά με αυτή με το Συνειρλίογλου. Επίσης έχουμε ένα άλλο θέμα, είναι η Σύνοδος Κορυφής του ΝΑΤΟ μεθαύριο, 9 με 11 Ιουλίου στην Ουάσιγκτον. Εκεί είδαμε από διαρροές από το Υπουργείο Εξωτερικών ότι θα είναι πρωτεύον θέμα στην παρέμβαση του Έλληνα Πρωθυπουργού το θέμα των Σκοπίων και η χρησιμοποίηση της λέξης Μακεδονία. Πάλι εγκλωβιζόμαστε. Συνολικά η Συμφωνία των Πρεσπών είναι ένας τάφος που έχουν ανοίξει για να θάψουν την Μακεδονία εκεί, την πραγματική Μακεδονία, και όταν έρθει ο καιρός θα μπει και η ταφόπλακα. Μην εγκλωβίζεστε πάνω σε λεπτομέρειες, όταν είναι πραγματικά λεπτομέρειες. Η συμφωνία είναι το δηλητήριο, η ίδια η συμφωνία στο σύνολό της. Ψάξτε, βρείτε τρόπους να συνεννοηθούμε με τη Βουλγαρία, με τους κατοίκους των Σκοπίων. Αυτή η συμφωνία πρέπει κοινή συνενέση, όπως την υπογράψαμε, να την ξευπογράψουμε. Οι άνθρωποι να βρουν την πραγματική τους ταυτότητα, Βούλγαροι, Αλβανοί, Σέρβοι, Έλληνες, Ρωμά, Τούρκοι, ξέρω εγώ 5-6% πόσο είναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Πού τους βρήκατε τους Μακεδόνες και πάτε να τρελάνετε τον κόσμο? Και κάποιος, γιατί σας είπα, πραγματικά είναι πολύ σημαντικό αυτό που γίνεται με τα σχόλια, λέει ένας, κύριε Καλεντερίδη, φροντίστε να έρχονται, λέει, τα σχολεία των Σκοπιανών στην Ελλάδα και να επισκεφθούν τις Αιγές, τη Βεργίνα που είναι μαζί εκεί, την Μπέλα και άλλες, τους τάφους στην Εορδαία, τους τάφους στη Θεσσαλονίκη, στο Δερβένι,
το μουσείο, Αρχαιολογικό Μουσείο της Θεσσαλονίκης, τα παιδιά να έρθουν να δουν με τα μάτια τους, να διαβάσουν τις επιγραφές και να πούν τι σχέση έχουμε εμείς με αυτά που βλέπουμε εδώ, από πού και ως πού. Θέλω να πω, κάντε κάτι να τελειώνουμε με αυτήν την προδοτική συμφωνία που μας τη φόρεσαν καπέλο και δεν φταίνει οι Σκοπιανοί. Άλλοι βρίσκονται από πίσω και στόχος είναι η Θεσσαλονίκη. Εντάξει, τα έχουμε πει αυτά. Τώρα, ένας φίλος λέει, επειδή είπα να μην στηριζόμαστε σε συμμάχους όταν πρόκειται για την εδαφική ακεραιότητα και για την επιβίωση της Κύπρου και της Ελλάδας, και λέει γιατί δεν βλέπεις, λέει, τι γίνεται, η Εμένη, λέει, βοηθάει τη Γάζα και οι Ρώσοι και οι Ιρανοί βοηθάνε τον Άσαντ. Και τι έγινε? Παραπάνω από το μισό της χώρας του Άσαντ είναι υπό ξένη κατοχή και οι Εμενίτες τι έκαναν? Τους έσωσαν τους Γαζέους. Και η Χεσμολάχ τι έκανε? Θα καταστραφεί η ίδια. Ακούστε, αυτή η αρχή είναι απαράβατη. Αν δεν έχεις νύχια να ξυστείς, μην περιμένεις να σε ξύσουν άλλοι. Εγώ δεν είπα ότι δεν είναι ευπρόσδεκτη η βοήθεια των συμμάχων. Είπα να μην στηριζόμαστε σε αυτούς. Να μην στηρίζουμε την επιβίωση της χώρας στην Κύπρο και στην Ελλάδα και την εξασφάλιση της εδαφικής ακεραιότητας στη βοήθεια που θα λάβουμε από τους ξένους. Και αν εκείνη τη στιγμή σε αυτό που βασιζόμαστε τα συμφέροντά του είναι ισχυρότερα με την Τουρκία από ό,τι με την Ελλάδα, ποιος σου λέει ότι θα έρθει να σε βοηθήσει? Πού τα διαβάσατε αυτά? Σε ποια σχολή πολέμου τα διαβάσατε? Για ξαναδείξτε τα βιβλία όσοι είστε του χώρου και ξαναδείτε. Είπα 90%, για να μην πω ότι λέω και λίγο, 90% να στηριζόμαστε στις δικές μας δυνάμεις και 10% ευπρόσδεκτη όποια βοήθεια έρθει από τους συμμάχους. Ξεκάθαρα πράγματα. Να ξαναγυρίσω λίγο στο προηγούμενο. Μόλις λοιπόν έρθει το Ιταλικό πλοίο στην ελληνική υφαλοκρηπίδα, που είναι και με βούλα και με σφραγίδα ελληνογυπτιακή εκεί και ΑΟΣ, και αν συνεχίσει το τουρκικό Μπαρτίν, η κορβέτα, να μπει μέσα στην ελληνική ΑΟΣ για να συνοδεύσει, κάνει επίδειξη σημαίας εκεί, έτσι λέει, είμαι εδώ, η Τουρκία είναι εδώ, είναι δικό μου αυτό, είναι δικά μου κυριαρχικά δικαιώματα. Αν επιχειρήσει να έρθει μέσα σε οριοθετημένη, τότε τι θα κάνει η Ελλάδα? Και ακούω ότι στη Σύνοδο Κορυφής που θα γίνει στην Νέα Υόρκη δεν έχει οριστεί ακόμα ραντεβού Μητσοτάκη Ερντογάν. Τι γίνεται? Μου γράφει κάποιος ότι το είπε και ο Μιχάλης Ιγνατίου από τη Νέα Υόρκη ή από την Ουάσιγκτον. Όχι μόνο ο Μιχάλης, εδώ έχουμε διαρροές και από εδώ πέρα. Λένε διπλωματικοί κύκλοι, μου λένε, ναι, υπάρχει ένας προβληματισμός, υπάρχει ένα... Καλά, εάν είναι η Ελλάδα να υπογράφει διακήρυξη των Αθηνών και αυτή να μην κρατήσει ούτε ένα χρόνο, δηλαδή 8 Δεκεμβρίου την υπογράψαμε και τώρα μετά από 7 μήνες, πάπαλα, δεν ισχύει. Ποιος μας έβαλε σε αυτό το παιχνίδι τότε να το κάνουμε και τι κερδίσαμε? Μήπως για άλλη μια φορά ξεπλύναμε την Τουρκία, να ανοίξουν οι πόρτες, να πάρει τα F-16, να ανοίξουν οι πόρτες στη Δύση και να τρέχουμε τώρα από πίσω, και με ποια αξιοπιστία θα τους ξανακαταγγείλουμε τώρα? Θα σου πει άλλος, κάτσε ρε φίλε, τη μια εβδομάδα μας λες εσύ, την άλλη εβδομάδα μας λες αλλιώς για την Τουρκία. Εσύ δεν μας έλεγες τι ωραία που τα βρήκατε? Τώρα τι θέλεις ξανά? Αυτά έχουν να κάνουν με το εξής, σας είπα. Υπάρχουν δύο μαγικές λέξεις. Η μία λέγεται εθνικό σχέδιο και η άλλη λέγεται εθνική στρατηγική. Προηγείται το εθνικό σχέδιο. Το εθνικό σχέδιο λέει τι θέλεις να είναι η Κύπρος, η Ελλάδα και ο ελληνισμός μέχρι το 2050. Ποιοι είναι οι στόχοι σου? Θέλουμε αυτά. Αυτό είναι το εθνικό σχέδιο. Και η στρατηγική είναι πώς θα κλιμακώσουμε σε βάθος χρόνου την επίτευξη αυτών των στόχων. Αυτό εδώ, η μόνη στρατηγική εδώ που υπάρχει είναι το όσα φάμε, όσα πιούμε και όσα αρπάξει η τσέπη μας. Το άλλο δεν το λέω, δεν με νοιάζει, δεν είναι πολιτικό εκείνο.
Αυτή είναι όλη η ιστορία. Αυτή είναι η στρατηγική της χώρας. Να πάμε κάτω στην Κύπρο. Είδα ότι ο Ερντογάν, ερχόμενος από την Αστανά, είπε πολλά. Σας είπα, έχω όλη είναι ένα κείμενο 7 σελίδων. Ερωτήσεις, απαντήσεις, είχε πολλά κέφια είχε, δεν ξέρω τι τον πότισαν εκεί. Τον ρώτησαν για την Κύπρο, θέλησαν να βγάλουν είδηση οι δημοσιογράφοι εάν η Τουρκία θα επέμβει στην Κύπρο σε περίπτωση που ο πόλεμος επεκταθεί στην Κύπρο. Εκεί τον είδα ότι σφίγγα, δεν μίλησε γι' αυτό, το ξέφυγε και πήγε στο εξής: γνωρίζουμε, λέει, την εγκατάσταση του Ισραήλ, την πύκνωση της εγκατάστασης του Ισραήλ στην Κύπρο. Έτσι το άφησε και πιθανόν εννοεί αυτή τη βάση της Μοσάντ που μας είπε και ο Γάλλος και δεν ξέρω τι άλλο. Ίσως τις ασκήσεις, δεν ξέρω τι άλλο. Πάντως δεν μίλησε γι' αυτό, είπε κάτι άλλο, το ότι τους παρακάλεσε αυτόν και τον Οζέλ, τον πρόεδρο της αξιωματικής αντιπολίτευσης, να έρθουν από την προηγούμενη για να γίνει η παρέλαση στις 9.30 το πρωί, να μην γίνει το μεσημέρι, γιατί να γίνει το μεσημέρι, επειδή ο ήλιος είναι καυτός, δεν θα έχουμε πολύ κόσμο και δεν θέλω, λέει, να μην τιμήσει ο κόσμος την παρουσία σας εδώ και την ημέρα. Και όντως δέχθηκε ο Ερντογάν από ό,τι είπε ο ίδιος, 9.30 ώρα το πρωί θα γίνει η παρέλαση τελικά. Και δεν ξέρω αν το έκαναν αυτό για να μην συμπέσει χρονικά η αντικατοχική που θα γίνει στο Προεδρικό στην Κυπριακή Δημοκρατία, παρουσία και του κυρίου Μητσοτάκη και η παρέλαση. Δεν ξέρω αν το κάναν γι' αυτό. Εν πάση περιπτώσει, ενώ συμβαίνουν αυτά, ενώ είναι η κατάσταση δύσκολη για την Κύπρο, είχαμε άλλη μία προσπάθεια της Τουρκίας, είχαμε την άτυπη σύνοδο των Υπουργών Εξωτερικών και μετά των Αρχηγών Κρατών στο Σούσι, την αρμενική πόλη Σούσι, οι Τούρκοι, οι Αζέροι τη λένε Σούσα, στο κατεχόμενο πλέον από το Αζερβαϊτζάν Ναγκόρνο Καραμπάχ στο Αρτσάχ. Επίτηδες τα κάνουν εκεί για να δείξουν ότι εμείς τώρα πια αυτό είναι τουρκικό αζέρικο. Και εκεί για άλλη μια φορά εκλήθησαν αξιωματούχοι από το ψευδοκράτος και θέλουν να κατοχυρώσουν τη θέση του ψευδοκράτους ως παρατηρητή στον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών. Εκεί λοιπόν είχαμε αντίδραση και από το Κυπριακό Υπουργείο Εξωτερικών και από τον Μπορέλ. Θα δούμε τι είπε ο Μπορέλ για αυτό το θέμα. Και χθες επισήμανα ότι απουσίαζε από τη δήλωση του Φιντάν, εδώ στην εκπομπή μας, οποιαδήποτε αναφορά στην Κύπρο, και εδώ έχουμε τώρα την απάντηση του Μπορέλ για το θέμα. Η Ευρωπαϊκή Ένωση απορρίπτει τις προσπάθειες του Οργανισμού Τουρκογενών Κρατών να νομιμοποιήσει την τουρκοκυπριακή αποσχιστική οντότητα, τη λεγόμενη διεθνώς μη αναγνωρισμένη τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου, ως παρατηρητή στον Οργανισμό Τουρκογενών Κρατών. Υπογράμμισε ο ύπατος εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης Ζωζέπ Μπορέλ, σημειώνοντας ότι αυτή η απόφαση εν αναμονή της επικύρωσης των μελών του οργανισμού, δεν έχει επικυρωθεί ακόμα, είναι λυπηρή και έρχεται σε αντίθεση με το γεγονός ότι, ακούστε τώρα τι λέει, αρκετά μέλη του εξέφρασαν στεναρή υποστήριξη στην αρχή της εδαφικής ακεραιότητας και στο χάρτη των Ηνωμένων Εθνών. Άρα πήραν διαβεβαιώσεις και η Κυπριακή Δημοκρατία, πιθανόν και η Ελλάδα και η Ευρωπαϊκή Ένωση, από αρκετά μέλη, 8 είναι όλοι, του Οργανισμού Τουρκικών Κρατών, ότι υποστηρίζουν στεναρά την αρχή της εδαφικής ακεραιότητας, άρα και της Κυπριακής Δημοκρατίας και τον χάρτη των Ηνωμένων Εθνών. Συνεχίζει ο Μπορέλ.
Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει καταστήσει επανειλημμένα σαφές, συμπεριλαμβανομένου του ανώτατου πολιτικού επίπεδου, ότι αναγνωρίζει μόνον την Κυπριακή Δημοκρατία ως υποκείμενο διεθνούς δικαίου, σύμφωνα με τις αντίστοιχες αποφάσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Και αναφερόμενο στην παρουσία του Όρμπαν εκεί, σας είπα χθες ότι από τη Μόσχα πέταξε στον Μπακού και από τον Μπακού πήγε στην Σούση. Επιπλέον ο Μπορέλ επισήμανε ότι η συμμετοχή του Βίκτορ Όρμπαν στην άτυπη σύνοδο του Οργανισμού Τουρκογενών Κρατών στη Σούσα στις 5-6 Ιουλίου πραγματοποιήθηκε αποκλειστικά στο πλαίσιο των διμερών σχέσεων μεταξύ της Ουγγαρίας και αυτού του οργανισμού. Η Ουγγαρία είναι πλέον το κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης που υπηρετεί την εκπεριτροπής Προεδρία του Συμβουλίου ως τις 31 Δεκεμβρίου του 2024. Αυτό δεν συνεπάγεται καμία εξωτερική εκπροσώπηση της Ένωσης, που είναι ευθύνη του Προέδρου του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου σε επίπεδο αρχηγού κράτους ή κυβέρνησης και ο ύπατος εκπρόσωπος της Ένωσης σε υπουργικό επίπεδο, είπε ο Μπορέλ. Και λέει, η Ουγγαρία δεν έχει λάβει καμία εντολή από το Συμβούλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την προώθηση των σχέσεων με τον Οργανισμό Τουρκογενών Κρατών. Άρα τι θες και πας εκεί, του λέει. Και είπαμε χθες, για όσους επενούν τον Όρμπαν, είπαμε ότι ορισμένες από τις κινήσεις του Όρμπαν που στηρίζουν την προστασία του εθνικού κράτους, κατά την άποψή μου είναι σωστές. Από εκεί και μετά όμως είπα χθες ότι είναι ο δούριος ύπος του παντουρκισμού και του Ερντογάν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάρτον. Εντάξει. Τώρα, σε σχέση με το θέμα που προέκυψε με τον υποδιοικητή της Εθνικής Φρουράς και με την επιστολή που έκανε και την έστειλε παντού, και μαθαίνω ότι στέλνει και εδώ σε διάφορους στην Ελλάδα, προς τον Δένδια και τα λοιπά. Μαθαίνω ότι ήδη ο εισαγγελέας στην Κύπρο την έχει στο μικροσκόπιο για να εντοπίσει, και έχει εντοπίσει, όπως πληροφορούμε, και ορισμένα σημεία που πιθανόν παραβιάζουν άρθρα του ποινικού κώδικα της Κυπριακής Δημοκρατίας σε αυτή την επιστολή. Έχουμε ευθύνη να διατηρήσουμε τις ένοπλες δυνάμεις ισχυρές. Διαλυτικά φαινόμενα. Όσοι έχουν βγάλει την ευελπίδα και όσοι έχουν υπηρετήσει τις ένοπλες δυνάμεις γνωρίζουν ότι χωρίς πειθαρχία, η πειθαρχία είναι μια καταπληκτική λέξη. Είναι του άρχο δια της πειθούς και όχι δια της επιβολής. Πειθαρχία λοιπόν, όταν δεν υπάρχει πειθαρχία στις ένοπλες δυνάμεις και όταν δεν τηρείται αυστηρότατα η ιεραρχία, δεν μπορεί διάφοροι καφετζίδες και διάφοροι δέσμοι των τυχερών παιγνίων και της μπιλότας, πώς την λένε στην Κύπρο, να διαταράσουν την ιεραρχία και την πειθαρχία στο στράτευμα, είτε στην Ελλάδα είτε στην Κύπρο. Εντάξει, ο εισαγγελέας λοιπόν να κάνει τη δουλειά του εκεί και θα τα ξαναπούμε. Αναφερόμενο στο θέμα, ρώτησε, σήμερα ήταν το μνημόσυνο για τον Χαρίλαο, όχι τον Χαρίλαο, τι λέω τώρα, τον Ευάγγελο Φλωράκη, τον στρατηγό, τον αείμνηστο, ο οποίος έγινε το δυστύχημα με το ελικόπτερο, έχασε τη ζωή του μαζί με άλλους ανώτερους αξιωματικούς. Και στη διάρκεια του μνημοσύνου ρώτησαν τον Υπουργό Άμυνας της Κύπρου, τον κύριο Βασίλη Πάρμα, εάν τι έχετε να πείτε για την επιστολή του υπαρχηγού της Εθνικής Φρουράς που δημοσιεύτηκε και στην εφημερίδα Φιλελεύθερος. Και είπε, σήμερα τιμούμε τη μνήμη του αρχηγού της Εθνικής Φρουράς Ευάγγελου Φλωράκη και των 4 αξιωματικών που θυσιάστηκαν εν ώρα καθήκοντος υπηρετώντας την πατρίδα. Ως εκ τούτου, σήμερα είναι η μέρα τιμής, αυτοκριτικής και σιωπής και όποια περαιτέρω λόγια την σημερινή ημέρα αποτελούν ιεροσυλία για τη μνήμη των ηρώων μας. Η ιεροσυλία λοιπόν είναι να αναφερόμαστε σε τέτοια λιβελογραφήματα τα οποία καλούν στην ουσία σε στάση αξιωματικούς της Εθνικής Φρουράς έναντι ελλαδιτών αξιωματικών και έναντι του αρχηγού της Εθνικής Φρουράς. Αυτό είναι το άρθρο του ποινικού κώδικα που εξετάζεται. Αυτά είναι ιεροσυλία. Και ο αρχηγός της Εθνικής Φρουράς, που είναι εξ Ελλάδος,
παίζει και ένα ρόλο επιχειρησιακό εκεί, που σχετίζεται με την άμυνα και την υποστήριξη της Κύπρου. Για όσους δεν το γνωρίζουν. Και πρώτος απ' όλα θα έπρεπε να το γνωρίζει ο υπαρχηγός αυτό. Το μνημόσυνο για τον Ευάγγελο Φλωράκη, τον αείμνηστο Ευάγγελο Φλωράκη, τελέστηκε στον Ιερό Ναό Αποστόλου Λουκά στα Κούκλια της Πάφου, προϊσταμένο του Επισκόπου Αρσινό Εισηγουμένου της Χρυσοραγιάτισσας Παγκράτιου. Φέτος, είπε ο κύριος Πάλμας, ο Υπουργός Άμυνας Κυπριακής Δημοκρατίας, συμπληρώνονται 22 χρόνια από το τραγικό πρωινό της 10ης Ιουλίου του 2002 με τη μοιραία συντριβή του ελικοπτέρου της Εθνικής Φρουράς που οδήγησε στο θάνατο, προσκλητήριο νεκρών είναι αυτό, τον αντιστράτηγο Ευάγγελο Φλωράκη. Αν είχαμε όπλα εδώ θα βαράγαμε τώρα για κάθε έναν. Τον αντιπτέραρχο Στυλιανό Δεμέναγα, τον επισμηναγό Πάρη Αθανασιάδη, τον πλωτάρχη Νικόλα Γεωργίου, τον σμηναγό Μιχάλη Σακαλή. Εκείνο το πρωινό, είπε ο Υπουργός Άμυνας, το φως δεν διαδέχθηκε το σκότος και ένα μαύρο βαρύ πέπλο σκέπασε την Κυπριακή γη, σκορπίζοντας τον θρήνο και τον σπαραγμό στο λαό μας, όταν διαδόθηκαν τα θλιβερά νέα για την απώλεια των 5 αξιωματικών και ορφάνεψε η Εθνική Φρουρά. Αιωνία τους η μνήμη. Πολύ γρήγορα να πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται, ενώ εμείς καλούμε σε ανώτατο επίπεδο, στην ουσία σε στάση και σε εμφάνιση διαλυτικών φαινομένων στην Εθνική Φρουρά. Τι κάνει η άλλη πλευρά? Η άλλη πλευρά κάνει τα εξής. Έχει σχετικό άρθρο ο Κώστας Βενιζέλος. Πρώτον, έχει κάνει την αεροπορική βάση στο παράνομο αεροδρόμιο Λευκονίκου, όπου σταθμεύουν μη επανδρομένα αεροσκάφη TAF V2 Bayraktar, τα οποία με έναν σταθμό αναμετάδοσης που έχει στηθεί πάνω στο πενταδάκτυλο φτάνουν μέχρι τις ακτές της Αιγύπτου, του Ισραήλ, του Λιβάνου και της Συρίας. Δηλαδή έχει καταστήσει τα κατεχόμενα ένα εργαλείο των γεωπολιτικών σχεδίων της η Άγκυρα. Δεύτερον, έχει σχεδιαστεί ναυσταθμός, ναυτική βάση στο Μπογάζι, το οποίο βρίσκεται απέναντι από τις ακτές της Συρίας και του Λιβάνου, βορείως της Αμμοχώστου. Εκεί λοιπόν η υλοποίηση βρίσκεται σε προκαταρκτικό στάδιο, τα λεφτά έχουν δεσμευτεί και όταν αρχίσει και ολοκληρωθεί το σχέδιο, εκεί θα έχουμε στάθμευση πολεμικών πλοίων της Τουρκίας, τα οποία και αυτά δεν έχουν να κάνουν με την ασφάλεια των Τουρκοκυπρίων, όπως διατείνονται ότι η παρουσία του στρατού στα κατεχόμενα είναι για την ασφάλεια των Τουρκοκυπρίων. Εκεί αποκαλύπτονται και τα πραγματικά σχέδια της εισβολής και κατοχής. Και όσοι βοήθησαν την Τουρκία, και αναφέρομαι στις ΗΠΑ, στο Βρετανία και στο ρόλο του Ισραήλ στην εισβολή, τώρα να καθίσουν να φάνε στη μάπα αυτό που ήδη δημιούργησαν, το τέρας που δημιούργησαν. Ας το φάνε στη μάπα. Λοιπόν, και τρίτον, κατασκευάζουν σταθμό παρακολούθησης πλοίων στο ακροτήρι του Αποστόλου Ανδρέα και στην περιοχή Τέμπλος. Και έτσι έχουμε μία επανδρομένα παρατήρηση σε ολόκληρη την Ανατολική Μεσόγειο, πλοία, ναυτική παρουσία και έλεγχο όλες τις θαλάσσιας κίνησης στην περιοχή του Ανατολικού Μεσογείου από τα ραντάρ που εγκαθίστανται στο Τέμπλος και στο ακροτήρι του Αγίου Ανδρέα. Και όλα αυτά επιπλέον είναι και για την υποστήριξη της γαλάζιας πατρίδας. Γιατί η γαλάζια πατρίδα ξεκινάει από τις ακτές της Συρίας και φτάνει μέχρι τον Νέστο ποταμό στην ουσία, τις εκβολές του Νέστου ποταμού. Τώρα υπάρχει ένα θέμα. Είπαμε ότι εδώ και 50 χρόνια, φυσικά τα τελευταία χρόνια έχουν ξυπνήσει, επιχειρείται η λαιλασία των περιουσιών, των ελληνικών περιουσιών στα κατεχόμενα. Αυτό είναι ένα βασικό στοιχείο επιτυχίας σε εισαγωγικά του εγχειρήματος κατοχή της Κύπρου. Διότι μέσα από το ξεπούλημα των ελληνικών περιουσιών εισραίουν τεράστια κεφάλαια και έτσι αποκτά βιωσιμότητα το ψευδοκράτος. Έβγε στον Νίκο Χριστοδουλίδη, που είναι ο μόνος πρόεδρος της Δημοκρατίας που έχει σχέδιο, που κινείται εναντίον.
και αυτών που την πολλούν, αυτών που την αγοράζουν, αυτών που χτίζουν πάνω, αυτών που διαφημίζουν, ακόμα και οι διαφημιστές. Για όλους γίνεται φάκελος και οι αρμόδιοι εισαγγελείς κάνουν τα και κανονισμένα και τα προβλεπόμενα και πλέον θα γυρίσει μπούμεραγκ, αυτεπίστροφο όπλο για όσους έχουν επενδύσει και έχουν βάλει λεφτά εκεί. Θα τους τα φάνε οι δικηγόροι και τα δικαστήρια. Μπράβο λοιπόν, και γι' αυτό διαβάζω και ακούω ότι οι Τούρκοι έχουν ταραχτεί πολύ και στην Άγκυρα και στα κατεχόμενα με τις κινήσεις του Νίκου Χριστοδουλίδη. Έβγε. Πάμε στο τρίτο μας θέμα. Τρίτο θέμα είναι τα θέματα που σχετίζονται με την Τουρκία. Επειδή ορισμένοι λένε, καλά ο Καλλιτερίδης βλέπει στον ύπνο του, λέει όλο Τούρκους. Επειδή έκανα ένα θέμα εκεί πάλι με την Κύπρο, με την πιθανή νέα εισβολή, τη σχεδιαζόμενη από την Τουρκία. Τι έγινε χθες στο Βερολίνο. Στο Βερολίνο, ελπίζω γιατί με τους Γερμανούς ποτέ δεν μπορείς να είσαι σίγουρος, οι Γερμανοί να κατάλαβαν τι έκαναν τόσες δεκαετίες βάζοντας, τι λέει, έτρεφε φίδι στον κόρφο του, λέει ο λαός μας. Τους είδατε χθες στο Βερολίνο. Βγήκαν στους δρόμους, έκαναν αυτά τα σήματα, τα ρατσιστικά, τα τουρκοναζιστικά σήματα των γκρίζων λύκων και μέσα στο γήπεδο το ίδιο, ψάλλοντας τον εθνικό του ύμνο. Εντάξει, το εθνικό ύμνο είναι δικός τους, βεβαίως κάθε λαός πρέπει να αναγνωρίζουμε στο κάθε λαό το δικαίωμα να αγαπάει την πατρίδα του, τη σημαία του, τον εθνικό του ύμνο. Τα ρατσιστικά, τι δουλειά έχουν μέσα στην Γερμανία? Και κάθισα και είδα αρκετά βίντεο. Και ευτυχώς που υπάρχουν Τούρκοι, οι οποίοι έχουν τα μυαλά τους στο κεφάλι τους και τα βγάζουν. Και τι λέγανε, ξέρετε? Καλά, μιλάμε για τη σχέτη, ένας παραλογισμός. Λέγανε, άκουσα συνθήματα που λέγανε, συνθήματα ομαδικά, δεν θέλουμε μετανάστες στην Τουρκία. Δηλαδή πραγματικά μιλάμε για τον απόλυτο παραλογισμό. Οι ίδιοι μετανάστες στη Γερμανία, ενώ είναι οι ίδιοι μετανάστες στη Γερμανία και απολαμβάνουν της ανοχής, της φιλοξενίας μιας ξένης χώρας ως μετανάστες, διαδηλώνουν με κεντρικό σύστημα όχι μετανάστες στην Τουρκία. Πώς το ακούτε? Και κάνω και το σήμα των γκριζολίκων, έτσι. Επίσης, είδα τις δηλώσεις του Ερντογάν, μετά κατέβηκε στα αποδυτήρια, έχασαν οι Τούρκοι, εντάξει, εγώ δεν ούτε χαίρομαι ούτε λυπάμαι. Το ποδόσφαιρο είναι ένα άθλημα για μένα, πολύ σημαντικό άθλημα, ό,τι αγαπάει ο κόσμος οφείλουμε να το σεβόμαστε. Επαναλαμβάνω, ό,τι αγαπάει ο κόσμος οφείλουμε να το σεβόμαστε, δεν είναι χαζός ο κόσμος. Κάτι βρίσκει, κάτι ξεδίνει, κάτι ικανοποιεί μέσα του, μια χαρά. Δεν μιλώ τώρα ούτε για τους χούλιγκαν, ούτε για τις ασχήμνες, ούτε για τα άσχημα που γίνεται στο ποδόσφαιρο. Μιλάω για το ποδόσφαιρο. Άρα ούτε χαίρομαι ούτε λυπάμαι. Εντάξει, όποιος κέρδισε, κέρδισε και νομίζω ότι δίκαιο ήταν το αποτέλεσμα. Δεν έγινε κάτι που να πει κανείς ότι με αδίκησαν. Πήγε ο Ερντογάν κάτω και άρχισε πάλι τα ίδια. Γιατί είχε δημιουργήσει προσδοκίες, το λένε ορισμένοι στα τουρκικά, γουρσούζης, είναι τουρκική λέξη, γουρσούζ. Και ορισμένοι το λένε, κυκλοφόρησε δηλαδή, ότι χάσαμε επειδή ήταν αυτός ο γουρσούζης εκεί, ενώ λέγανε ότι η Τραπεζούντα πήρε το πρωτάθλημα επειδή την ευλόγησε ο Πατριάρχης μετά από τόσα χρόνια, από το 1978, ο Πατριάρχης και ο χειρός δράμας, ο Παύλος, ο οποίος ήταν και μέλος της Trabzonspor. Τώρα λένε ότι ήρθε αυτός ο γουρσούζης και χάσαμε. Και βγήκε και είπε πάλι για την UEFA, πάλι για την Ευρώπη, ότι δεν μας θέλουν, ότι είναι ρατσιστές, ότι είναι τουρκοφοβικοί κτλ. Προσέξτε, αυτοί οι οποίοι εξόντωσαν οτιδήποτε μη τουρκικό μέσα στη χώρα τους και μη μουσουλμανικό, κατηγορούν την Ευρώπη, η οποία Ευρώπη τους έδωσε τα πάντα. Ελευθερία στην θρησκεία, στη γλώσσα, ακόμα και στον τουρκοφασισμό. Αυτό που είδα πάντως, είδα τους Κούρδους να χορεύουν και να γιορτάζουν τη νίκη της Ολλανδίας μαζί με Άραβες. Και όχι μόνο στο Βερολίνο, σε πολλές περιοχές. Αυτό κρατήστε το, κάτι σημαίνει. Και προσέξτε, όχι με σημαίες των Κούρδων της Τουρκίας,
του ΠΚΚ, με σημαίες του αυτόνομου κράτους του Βορείου Ιράκ, του Νοτιού Κουρδιστάν δηλαδή. Κρατήστε το και αυτό. Λοιπόν, αυτά και με την Τουρκία. Τώρα έχουμε και... Ο Ερντογάν είναι ικανός για όλα. Είναι ικανός για όλα. Είναι ο άνθρωπος που έπαιξε με προσωπικές του αποφάσεις το ρόλο του καταστροφέα του κράτους που λέγεται Συρία. Επειδή τα παρακολούθησα όλα, τα έχω αποδελτιωμένα, όλο το παιχνίδι που ξεκίνησαν οι Δυτικοί να κάνουν στη Συρία, ξέρετε τι είχαν κάνει. Είχαν βάλει ένα χρονοδιάγραμμα, επαναλαμβάνω, έχω όλα τα στοιχεία. Είχαν βάλει ένα χρονοδιάγραμμα πότε θα προκαλέσουμε διαδηλώσεις, πότε θα βάλουμε τους προβοκάτορες με τα όπλα να ρίξουν στις διαδηλώσεις, να αναγκάσουμε τις ένοπλες δυνάμεις να απαντήσουν, άμα έχει ο άλλος όπλα απαντάς με όπλα, να γίνει εξέγερση, να προκληθούν προσφυγικά κύματα. Και τι κάνανε? Προτού γίνουν όλα αυτά, κάνουν έναν προσφυγικό καταβλισμό στην Αντιόχεια για 10.000 άτομα. Προτού ξεκινήσουν οι φασαρίες που είχαν σχεδιάσει. Και είχε προγραμματίσει η Αντζελίνα Τζολί, που κάτι ήταν στην UNESCO για τους πρόσφυγες, ένα ταξίδι, γιατί στο χρονοδιάγραμμα έλεγε, για παράδειγμα, 15 Μαΐου θα έχουν έρθει 10.000 πρόσφυγες στον καταβλισμό που κάναμε, να πας να δείξεις το πρόβλημα που έχουν οι άνθρωποι αυτοί, να ευαισθητοποιηθεί η παγκόσμια κοινή γνώμη και έτσι να κάνουμε και μια προβοκάτσια με χρήση χημικών, να βγάλουμε από το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ μια απόφαση για να επέμβουμε στρατιωτικά στη Συρία. Όμως ο Άσαντ, επειδή πληροφορήθηκε το σχέδιο, έδειξε αυτοσυγκράτηση και το χρονοδιάγραμμα δεν λειτουργήσε. Και δεν προκλήθηκαν τα επεισόδια, όμως είχε προγραμματιστεί η πτήση της Αντζελίνα Ζολί. Δεν μπορούσε να πάει πιο μετά και πήγε η Αντζελίνα Ζολί, ενώ δεν είχαν πάει ακόμα οι πρόσφυγες, μετέφεραν κάποιους μεταφερόμενους. Και προσέξτε, όταν πήγαν εκεί, τους είχαν τάξει, ελάτε, δεν είχαν αρχίσει οι μάχες, το εμφύλιος. Ελάτε, θα σας δώσουμε διαβατήρια, πάτε όλοι στην Ευρώπη. Το πρώτο διάστημα όσοι πήγαν, επειδή δεν πήραν τα διαβατήρια και τα υπεσχημένα δεν τηρήθηκαν, ξαναγύρισαν πίσω. Στη συνέχεια λοιπόν, όταν άρχισε το πανηγύρι, μιλάμε τώρα Μάρτι-Απρίλη του 2011, όταν άρχισε το πανηγύρι, φεύγουν λιποτάκτες οι οποίοι ήταν από πριν είχαν συνεννοηθεί, φεύγουν, έρχονται στην Τουρκία και δημιουργούν τον Ελεύθερο Συριακό Στρατό. Τα αεροπλάνα μεταφέρουν από την Κροατία, από τη Σλοβενία, ίσως και από τη Σερβία, όπλα από την παλιά Ιουγκοσλαβία για να τους εξοπλίσουν. Τα πληρώνει το Κατάρ, όλα αυτά υπάρχουν, οι πτήσεις, τα χρήματα, τα πάντα. Προσγειώνονται στην Τουρκία, εξοπλίζονται αυτοί οι άνθρωποι, καταστρέφουν τη Συρία, μιλάμε για 7-8 εκατομμύρια πρόσφυγες, η μισή και παραπάνω στο εξωτερικό και άλλη μισή στο εσωτερικό. Καταστρέφεται ένα κράτος που είναι αδελφό με την Ελλάδα, το κράτος των Σελευκηδών είναι η Συρία, και σε όλα αυτά εμφανής πρωταγωνιστής είναι ο Ερντογάν, ο οποίος τι έλεγε με τον Νταβούτογλου? Άλλο νούμερο αυτός με την πολιτική έννοια. Λέει σε 48 ώρες θα πάμε, λέει, στην Δαμασκό να προσκυνήσουμε στο τζαμί των Ομεϊαδών. Είναι ένα καταπληκτικό μνημείο ενός Κούρδου, του Σελαχατίν. Άλλο θέμα αυτό. Τελικά η Συρία, η Ρωσία και η Κίνα έβαλαν βέτο στον ΟΗΕ, απέτρεψαν την ένοπλη επίθεση της Δύσης και πάλι, όπως έγινε στην Λιβύη, την απέτρεψαν όπως είχαν κάνει στη Λιβύη, απέτρεψαν με βέτο, μου φαίνεται 6-7 βέτο έβαλαν, μόνο για τη Συρία, η Κίνα και η Ρωσία, και επειδή ήταν 2 βέτο ήταν πιο ισχυρή, 2/5, έτσι. Και έτσι σώθηκε η Συρία, τι σώθηκε δηλαδή, σώθηκε πάντως. Τώρα ξέρετε τι λέει ο Ερντογάν? Επειδή γύρισαν τα κόζια, και αυτή η τουρκική λέξη είναι, αλλά ας τη χρησιμοποιούμε τώρα. Προσέξτε.
την πρόθεσή του να καλέσει τον Σύρο ομόλογο του Μπασάρ Αλ Άσαντ στην Τουρκία ανα πάσα στιγμή, εξέφρασε ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν. Μια τέτοια κίνηση λογίζεται ως απόπειρα αποκατάστασης της ρήξης της σχέσης μεταξύ Άγκυρας και Δαμασκού μετά τον πόλεμο του 2011. Έτσι λέγεται. Η προδοσία που έκανε ο Ερντογάν μέχρι τότε, ο Ερντογάν είχε σχέσεις οικογενειακές με τον Άσαντ. Τον φιλοξενούσε στην Ατάλια, στην Αλικαρνασσό, έχω και φωτογραφικό υλικό, μην νομίζετε. Τα κρατάμε αυτά. Στην Μαρμαρίδα, στην Κωνσταντινούπολη, οικογενειακώς τους καλούσε και εκτός πρωτοκόλλου και έδινε συμβουλές πώς να μεγαλώσει τα παιδιά, το Άσαντ και τέτοια, ο Ερντογάν. Μετά κατέστρεψε τη χώρα του, ο Ερντογάν. Τώρα λοιπόν τι λέει? Τα ξεχάσουμε αυτά, λέει. Εμείς να ξανακάνουμε οικογενειακές σχέσεις, λέει. Τα διάβασα όλη την τέτοια. Ας πούμε τώρα μια σύνοψη. Μπορεί να στείλουμε πρόσκληση στον Άσαντ ανά πάσα στιγμή, είπε ο Ερντογάν στους δημοσιογράφους, επιστρέφοντας από το Βερολίνο τώρα, μετά την κατραπακιά που έφαγαν από τους Ολλανδούς. Ο Ερντογάν έχει δηλώσει εδώ και καιρό ότι θα μπορούσε να επανεξετάσει τους δεσμούς με τον Άσαντ. Μιλώντας σε δημοσιογράφους, είπε ότι ορισμένοι ηγέτες, συμπεριλαμβανομένου του Ρώσου Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν, πρότειναν συνάντηση με τον Άσαντ στην Τουρκία. Δηλαδή να πάει ο Πούτιν να καλέσουν και τον Άσαντ και να κάνουν τριμερή. Προσέξτε τώρα τι λέει. Εδώ δώστε βάση. Τώρα έχουμε φτάσει σε τέτοιο σημείο που μόλις ο Μπασάρ Αλ Άσαντ κάνει ένα βήμα προς τη βελτίωση των σχέσεων με την Τουρκία, θα του δείξουμε την ίδια προσέγγιση. Στην ουσία εκλιπαρεί από τον Άσαντ να κάνει ένα βήμα, διότι αυτός το έκανε. Δεν έχει ανταπόκριση. Κάνε, σου λέει, και εσύ ένα βήματάκι και μετά να πάμε στο επόμενο. Η Τουρκία λοιπόν φιλοξενεί με βάση τα στοιχεία του ΟΗΕ 3,2 εκατομμύρια Σύρους πρόσφυγες και είναι ένα ζήτημα η παρουσία των Σύρων στην Τουρκία. Υπόψη είναι ότι έχουν κάνει επιμελητήρια δικά τους, συλλόγους, κυκλοφορούν χρήμα, μου λένε στη Σμύρνη, εκατοντάδες επιχειρηματίες με δικές τους επιχειρήσεις μέσα στη Σμύρνη. Και δεν είναι ένας λαός που αφομοιώνεται, δίπλα είναι η Συρία. Είναι τόσοι πολλοί που θα κρατήσουν την ταυτότητά τους. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα για την Τουρκία. Εν πάση περιπτώσει, ένας από τους λόγους, δεν είναι αυτός ο λόγος που θέλει να τα ξαναβρει με τον Άσαντ, είναι να αρχίσουν να γυρνούν κάποιοι πίσω, να εξασφαλίσει δηλαδή την υπόσχεση ότι δεν θα τους πειράξει να γυρνούν πίσω. Ο Άσαντ όμως λέει, μέχρι να ξεκουμπιστεί και ο τελευταίος Τούρκος στρατιώτης από τη Συρία, δεν έχει συνάντηση. Πώς να φύγει ο Ερντογάν από εκεί? Άμα φύγει από ο Ερντογάν από εκεί, τεινάζεται στον αέρα ένα σχέδιο προσάρτησης αυτών των περιοχών. Έχει άλλα σχέδια, έχει κάνει μια κυβέρνηση και ο Ερντογάν προσωρινή. Στόχος είναι να δημιουργήσει ψευδοκράτη όπως τα κατεχόμενα, τα οποία θα είναι δορυφόροι της Τουρκίας. Άλλα κόλπα. Εν πάση περιπτώσει, η βασική δύναμη που τον οθεί στον Άσαντ είναι το κουρδικό ζήτημα και η παρουσία των Αμερικανών στην περιοχή Ανατολική του Εφράτη μαζί με τους Κούρδους. Μακάρι να τα ακούν κάποιοι στην Ουάσιγκτον αυτό και μακάρι να τα ακούει και το επιτελείο του Τραμπ, ο οποίος Τραμπ έκανε τη μεγάλη προδοσία των Κούρδων, εξαιτίας της οποίας παραιτήθη τότε ο σύμβουλος εθνικής ασφάλειάς του, παραιτήθηκαν στρατηγοί, γιατί πρόδωσε η Αμερική για πρώτη φορά, πρόδωσε συμμάχους τους Κούρδους με τους οποίους πολεμούσαν μαζί εναντίον του Ισλαμικού κράτους και οι Κούρδοι είχαν 16.000 νεκρούς και πάνω από 30.000 τραυματίες σε έναν κοινό αγώνα με τους Αμερικανούς. Και σε μία μέρα τους πούλησε και έδωσε άδεια στον Ερντογάν να κάνει την επιχείρηση ειρήνης. Τι ειρήνης δηλαδή? Αίματος. Στον Κύρεσπι και τη Σερεκάνια. Αυτά με τον Ερντογάν. Πάμε στο Ισραήλ τώρα. Εν παραλλήλω συνεχίζονται και οι προσπάθειες για επίτευξη συμφωνίας, αλλά και οι επιθέσεις του Ισραηλινού στρατού στη Γάζα. Χθες είχαμε επίθεση και σε σχολείο και σε κατοικία. Είχαμε συνολικά, για να δούμε πόσους νεκρούς, είχαμε συνολικά 29 νεκρούς, τουλάχιστον 29 νεκρούς, μόνο χθες, 10 σε ένα σπίτι και 19 σε ένα σχολείο. Όχι, σε 16 ανέρχονται οι άνθρωποι που έχασαν τη ζωή τους από Ισραηλινό βομβαρδισμό κατά σχολείου
που στέγαζε πρόσφυγες στον καταβλισμό Αλ Νουσεϊράτ στον κεντρικό τομέα της Λωρίδας της Γάζας. Σύμφωνα με το Υπουργείο Υγείας της Χαμάς. Σύμφωνα με την ίδια πηγή, οι τραυματίες ξεπερνούν τους 50, ενώ υπάρχουν φόβοι ότι ο αριθμός των νεκρών θα αυξηθεί. Ο στρατός του Ισραήλ από την πλευρά του. Το πλήγμα στο σχολείο στην κεντρική Γάζα είχε στόχο ενόπλους που δρούσαν στην περιοχή. Ο καταβλισμός Αλ Νουσεϊράτ είναι ένας από τους 8 ιστορικούς καταβλισμούς της Λωρίδας της Γάζας και έγινε σήμερα στόχος σφοδρών βομβαρδισμών του Ισραηλινού στρατού. Νωρίτερα, σε αεροπορική επιδρομή κατά κατοικίας στον ίδιο καταβλισμό, σκοτώθηκαν τουλάχιστον 10 άνθρωποι και πολλοί τραυματίστηκαν, σύμφωνα με νοσοκομιακές πηγές που επικαλείται το γαλλικό πρακτορείο. Στον ημερήσιο απολογισμό των θυμάτων, το Υπουργείο Υγείας της Γάζας ανακοίνωσε ότι τουλάχιστον 29 Παλαιστίνοι σκοτώθηκαν από Ισραηλινά πλήγματα τις τελευταίες 24 ώρες και 100 τραυματίστηκαν. Πάμε τώρα στις προσπάθειες για υπογραφή συμφωνίας. Οι Ισραηλινές δυνάμεις θα πρέπει να αποσυρθούν από τις πυκνοκατοικημένες περιοχές της Γάζας και να επιτρέψουν στους εκτοπισμένους να επιστρέψουν στα σπίτια τους στη Βόρεια Γάζα. Η Χαμάς έδωσε την έγκρισή της σε μια προκαταρκτική συμφωνία κατάπαυσης του πυρός που υποστηρίζεται από τη ΣΥΠΑ, δήλωσε στο Associated Press ένας αξιωματούχος της Χαμάς και ένας Αιγύπτιος αξιωματούχος χθες Σάββατο 6 Ιουλίου του 2025. Η συμφωνία σε στάδια, που είναι πρόταση της Ουάσιγκτον 3 σταδίων, θα ξεκινούσε με μια πλήρη κατάπαυση του πυρός 6 εβδομάδων, κατά την οποία θα απελευθερώνονταν ηλικιωμένοι άρρωστοι και γυναίκες όμεροι, με αντάλλαγμα την απελευθέρωση εκατοντάδων Παλαιστινίων εχμαλώτων, ανέφερε το Associated Press επικαλούμενο τους αξιωματούχους. Επίσης, οι Ισραηλινές δυνάμεις θα πρέπει να αποσυρθούν από τις πυκνοκατοικημένες περιοχές της Γάζας και να επιτρέψουν στους εκτοπισμένους να επιστρέψουν στα σπίτια τους στη Βόρεια Γάζα, δήλωσαν οι αξιωματούχοι. Σύμφωνα με το δημοσίευμα, η συμφωνία θα μπορούσε να προχωρήσει επειδή η Χαμάς απέσυρε το αίτημά της στο Ισραήλ να αποσύρει όλες τις δυνάμεις του από τη Γάζα και να δεσμευτεί για μόνιμη πάυση του πολέμου. Χαμάς και Ισραήλ αναμένεται να συνεχίσουν τις συνομιλίες για τη δεύτερη φάση της κατάπαυσης του πυρός, εφόσον τεθεί σε ισχύ η πρώτη φάση της συμφωνίας 6 εβδομάδες κατάπαυσης του πυρός. Είχαμε εντωμεταξύ, αφού η Χαμάς συμφώνησε με την αμερικανική πρόταση και υποχώρησε από κάποιες θέσεις της, σήμερα τα ΜΜΕ περιμένουν την απάντηση του Ισραήλ σε αυτή τη συμφωνία. Σύμφωνα με την ιστοσελίδα Αξιός, τον ΗΠΑ, ο διοικητής της Μοσάντ μετέφερε σε επιστολή του προς τους μεσολαβητές, στην Ντόχα τελικά πήγε, ότι το Ισραήλ απέρριψε το αίτημα της Χαμάς για γραπτή δέσμευση σχετικά με τις διαπραγματεύσεις για τη δεύτερη φάση της συμφωνίας. Αυτό ζητούσε η Χαμάς. Θα πάμε στην πρώτη, να υπάρχει και γραπτή δέσμευση, θα πάμε και σε δεύτερη φάση. Η Χαμάς κάλεσε την Ουάσιγκτον, την Ντόχα και το Κάιρο να εγγυηθούν ότι οι διαπραγματεύσεις θα τελειώσουν με συμφωνία και ότι η κατάπαυση του πυρός θα συνεχιστεί όσο οι διαπραγματεύσεις συνεχίζονται. Είχαμε βίαιες συγκρούσεις μεταξύ των ταξιορχιών Κουντς και των Ισραηλινών δυνάμεων στα δυτικά της Ράφα. Σύμφωνα με πηγές από την περιοχή της δυτικής Ράφα, υπήρχε ένας Ισραηλινός στρατιώτης νεκρός. Οι Ισραηλινοί ειδικοί του πολέμου σκεφτήκαμε ότι η επίθεση στη Ράφα θα ήταν μοχλός που θα οδηγούσε σε συμφωνία. Δηλαδή, επειδή ήταν το τελευταίο προπύργιο της Χαμάς, κάναμε, λέει, την επίθεση στη Ράφα για να τους υποχρεώσουμε για συμφωνία. Αλλά δεν συνέβη. Από όπου και αν φύγουμε, πάμε σε μια περιοχή και φεύγουμε, η Χαμάς επιστρέφει εκεί και αποκαθιστά τη δύναμή της. Όσο ήμασταν κολλημένοι στη Γάζα, αντιμετωπίσαμε και την απειλή της Χεσμολάχ, εντωμεταξύ λένε. Περιγράφουν το αδιέξοδο. Ισραηλινά αεροσκάφη έκαναν βαρύς αεροπορικούς βομβαρδισμούς στην Σουτζάγια, ανατολικά της πόλης της Γάζας. Σύμφωνα με την εφημερίδα Γεντιόθ Αχρονόθ, 10 πυροσβεστικές μονάδες και 6 αεροσκάφη
εργάζονται για την κατάσβεση των πυρκαγιών που ξέσπασαν στην περιοχή της Γάτο Γαλιλαίας μετά την εκτόξευση πυράβλων της Χεσμολάχ στην περιοχή. Επίσης η Χεσμολάχ εξαπέλυσε μια επιτυχημένη πυραυλική επίθεση στην Ισραηλινή βάση ραντάρ και υποκλοπών και τηλεπικοινωνιών της πολεμικής αεροπορίας στο όρος Μερών. Είδα φωτογραφία Ισραηλινής πηγής, υπάρχει ένα τεράστιο ραντάρ εκεί που φαίνεται ότι είναι εκτυπημένο. Επαναλαμβάνω, Ισραηλινή πηγή μετά από αυτά που λένε οι... Τώρα, είχαμε κινητοποιήσεις και χθες Σαββάτο και σήμερα στο Ισραήλ, έκλεισαν δρόμους και τα λοιπά, πήγαν σε σπίτια υπουργών και ζητούν εδώ και τώρα συμφωνία. Υπόψη ότι υπάρχουν Ισραηλινοί που ζητούν από την κυβέρνηση να μην υποκύψει στις απαιτήσεις της Χαμάς και να μην υπογραφεί συμφωνία. Αυτά, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στις ΗΠΑ. Οι Times λένε ότι παρά την αποφασιστικότητα του Biden, μάλλον δεν θα είναι υποψήφιος τον Νοέμβριο. Οι δημοκρατικοί φαίνεται να συμφωνούν ότι η Καμάλα Χάρις θα μπορούσε να είναι η καλύτερη προεδρική υποψήφια του κόμματός τους. Η Ουάσιγκτον δεν θέλει ακόμα να διακινδυνεύσει την κλιμάκωση στη σχέση με τη Μόσχα και να τοποθετήσει πυρηνικά όπλα στην Πολωνία, γράφει το Πολίτικο. 2 μέρες πριν από τη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ στην Ουάσιγκτον, 9 με 11 Ιουλίου είναι η Σύνοδος Κορυφής, οι χώρες της συμμαχίας δεν έχουν συμφωνήσει, δεν έχουν καταλήξει σε μια διατύπωση σχετικά με το πώς θα υποσχεθούν την ένταξη της Ουκρανίας στη συμμαχία για τρίτη φορά στο τελικό έγγραφο της Συνόδου Κορυφής. Το ΝΑΤΟ προσπαθεί να εφεύρει επιλογές για να μην προσβληθεί το Κίεβο, να μην θεωρήσει ότι το προσβάλλουν, αλλά και χωρίς να προσδιορίσει δεσμευτική ημερομηνία για ένταξη της Ουκρανίας στη συμμαχία. Ο Ούγγρος Υπουργός Εξωτερικών Πέτερ Σιζάρτο συμβούλεψε τους Ευρωπαίους πολιτικούς να δέσουν τις ζώνες ασφαλείας τους και να παρακολουθούν στενά τα περαιτέρω βήματα στο πλαίσιο της ειρηνευτικής αποστολής του Ούγγρου Πρωθυπουργού Βίκτορ Ορμπάν που αναμένεται την επόμενη εβδομάδα. Μας είπε και ο Ορμπάν χθες, περιμένετε λέει από Δευτέρα έκπληξη. Κάτι θα κάνει, μια επίσκεψη, δεν ξέρω πού θα την κάνει. Αποκαλύπτεται ότι, καλά, η Washington Post έχει κόλαφο εδώ πέρα, έτσι, και άλλες εφημερίδες. Ξέρω ότι ορισμένοι μου λέτε μην λες λεπτομέρειες, αλλά πρέπει να τα πούμε αυτά, παιδιά. Ο προσωπικός γιατρός του Τζο Μπάιντεν συναντήθηκε με κορυφαίο νευρολόγο της Ουάσιγκτον αρκετές φορές πέρσι και φέτος μέσα στο Λευκό Οίκο, αναφέρει η Washington Post. Το ρεπορτάζ δημοσιεύτηκε χθες Σάββατο, μια μέρα αφότου ο Biden απέρριψε το ενδεχόμενο να υποβληθεί σε γνωστικό τεστ. Θα δείτε τι είπε στο Στεφανόπουλο, από ανεξάρτητους επιστήμονες και να δημοσιοποιήσει τα ευρήματά του. Αυτά είπε στη συνέντευξη στο Στεφανόπουλο. Σύμφωνα με τα ημερολόγια επισκεπτών στο Λευκό Οίκο που έχει δει η New York Post, η εφημερίδα που είναι των Ρεπουμπλικάνων, ο Δόκτωρ Κέβιν Κάναρτ, ειδικός στην νόσο του Πάρκινσον, παρακαλώ, στο ιατρικό κέντρο Walter Reed, συναντήθηκε με τον Γκέβιν Οκόνορ, τον οστεοπαθητικό που παρακολουθεί τον Αμερικανό πρόεδρο εδώ και αρκετά χρόνια. Η επίσκεψη που είδε η εφημερίδα, το επισκεπτήριο, πραγματοποιήθηκε στην κλινική που βρίσκεται μέσα στο Λευκό Οίκο τις 17 Ιανουαρίου. Ο Κάναρτ έχει επισκεφθεί το Λευκό Οίκο 8 φορές από τον Αύγουστο του 2023 μέχρι τον Μάρτιο του 2024 και τις 7 από αυτές έχει συναντηθεί με την Μέγαν Νάσγουόρθι, σύνδεσμο μεταξύ του κέντρου Walter Reed, του ιατρικού κέντρου, και του Λευκού Οίκου. Ο Biden έχει απορρίψει πολλές φορές να υποβληθεί σε οποιοδήποτε γνωστικό τεστ. Τον Αύγουστο του 2020 είχε απαντήσει σε ανάλογη ερώτηση του δημοσιογράφου λέγοντας «Γιατί στο διάολο να κάνω τεστ?» Συνέχισε να απορρίπτει την ανάγκη για ένα γνωστικό τεστ και σύμφωνα με πηγές του Λευκού Οίκου δεν υποβλήθηκε σε γνωστικό τεστ ούτε κατά τη διάρκεια των 3 ετήσιων ιατρικών εξετάσεων που έκανε στη διάρκεια της θητείας του Λευκό Οίκο. Η Washington Post ανέφερε σε χθεσινό της δημοσίευμα
ότι ένας υπάλληλος του Λευκού Οίκου είπε ότι ο Κόνορ, ο οποίος είναι ο γιατρός του Biden από το 2009, δεν συνέστησε ποτέ στον Biden να υποβληθεί σε γνωστικό τεστ. Ο Κόνορ από την πλευρά του έχει δηλώσει ότι η πιο σημαντική δουλειά του είναι να λέει κάθε πρωί στον Biden ένα θετικό «Καλημέρα κύριε Πρόεδρε», για να τον κρατάει στο σωστό δρόμο. Μια καλημέρα είναι αυτή, πες την και ας πέσει χάμω. Παλάτια χτίζουν οι καιροί και εμείς πάνω στην άμμο. Ο Κόνορ, ναι, κατά τη διάρκεια της συνέντευξης λοιπόν που ήταν προχθές, ο Τζορτζ Στεφανόπουλος, ο Έλληνας αυτός, που ήταν διευθυντής επικοινωνίας του Μπιλ Κλίντον, έτσι, ρώτησε τον Biden εάν έχει κάνει συγκεκριμένα τεστ για τη γνωστική του ικανότητα. Κανείς δεν είπε ότι πρέπει να κάνω τέτοιο τεστ, είπαν ότι είμαι καλός, απάντησε ο Biden. Αργότερα, στη διάρκεια της εκπομπής, ο Biden ρωτήθηκε ξανά αν θα έκανε μια ανεξάρτητη νευρολογική και γνωστική εξέταση και αν θα δημοσίευε τα αποτελέσματα. Κάνω γνωστικό τεστ κάθε μέρα. Ξέρετε, δεν κάνω μόνο προεκλογική εκστρατεία, κυβερνώ τον κόσμο, άρα αυτό είναι γνωστικό τεστ. Δίκιο έχει αν τον κυβερνά. Και όταν ο Στεφανόπουλος επέμενε ξανά, το απάντησε. Το έχω ήδη κάνει με τον τρόπο αυτό ότι κυβερνά. Τα ερωτηματικά σχετικά με τη διανοητική κατάσταση του Biden ενισχύθηκαν χθες, όταν δύο ραδιοφωνικοί παρουσιαστές που του πήραν αντίστοιχες συνεντεύξεις την Πέμπτη, δήλωσαν ότι για να πάρω συνέντευξη έπρεπε να είναι οι ερωτήσεις προεγκριμένες από το επιτελείο του. Πάμε τώρα. Περισσότεροι δημοκρατικοί θέλουν να αντικαταστήσουν τον Biden. Ο Τζον Κέρι, καλός πολιτικός, ο 88χρονος πρώην Υπουργός Εξωτερικών και νυν ειδικός απεσταλμένος στον ΗΠΑ για την κλιματική αλλαγή Τζον Κέρι, είναι βέβαιος ότι ο 81χρονος Τζο Μπάιντεν μπορεί να υπηρετήσει άλλα 4 χρόνια στη θέση του. Μέχρι στιγμής το μυαλό του είναι εκεί και είναι σε θέση να φέρει εις πέρα στο ρόλο του Προέδρου με ενέργεια και εστίαση, είπε στους Times μια ημέρα πριν από τη συζήτηση που έγινε μεταξύ των δύο. Επιπλέον ο Κέρι πιστεύει ότι ο Ντόναλντ Τραμπ, εάν κερδίσει τις επερχόμενες προεδρικές εκλογές, θα φροντίσει πρώτα την Αμερική και θα αφήσει την Ουκρανία στη μοίρα της στον αγώνα κατά της Ρωσίας. Προσέξτε τώρα τι λέει ο Τραμπ για τον Biden. Ο Τραμπ προέτρεψε με σαρκασμό τον Biden να μην ακούει τους επικριτές του και να παραμείνει στην προεδρική κούρσα. Βέβαια, άμα σε βολεύει αυτό λες. Ενώ ο Τζο Μπάιντεν καλείται να αποσυρθεί από τις εκλογές, ο αντίπαλός του Ντόναλντ Τραμπ τον προέτρεψε σαρκαστικά να παραμείνει στην προεδρική κούρσα, αναφέρουν οι Washington Times. Ο Τραμπ δημοσίευσε μια ανάρτηση γεμάτη σαρκασμό στο κοινωνικό δίκτυο Truth Social, στην οποία χλέβασε τον πρόεδρο για την ανεπιτυχή απόδοσή του στην πρόσφατη τηλεμαχία. Ο απατεώνα Τζο Μπάιντεν πρέπει να αγνοήσει τους πολλούς επικριτές του και να συνεχίσει την ισχυρή και εκτεταμένη εκστρατεία του με ενθουσιασμό και σθένος. Πρέπει να είναι διορατικός, ακριβής και ενεργητικός, όπως κατά τη διάρκεια της συζήτησης, διαφημίζοντας την πολιτική του για τα ανοιχτά σύνορα, προσέξτε τι του προσάπτει, με εκατομμύρια ανθρώπους συμπεριλαμβανομένου αριθμού ρεκόρ τρομοκρατών, καθώς και αποφυλακιστέντων από φυλακές και ψυχιατρικά νοσοκομεία, που επιτρέπεται να εισέλθουν πλήρως στη χώρα μας ανεξάρτητα και χωρίς κανέναν έλεγχο. Επίσης, λέει, διαφημίζοντας την πολιτική του για τα ανοιχτά σύνορα, καθώς και την εγκατάλειψη της κοινωνικής ασφάλισης, τη συμμετοχή των ανδρών στα γυναικεία αθλήματα, όποιος δηλώνει είναι γυναίκα, είσαι άντρας αθλητής, είσαι γυναίκα, συμμετέχεις με τις γυναίκες. Οι υψηλοί φόροι, τα υψηλά επιτόκια, η ενθάρρυνση της αφύπνισης στο στρατό, ο ανεξέλεγκτος πληθωρισμός, η εγκληματικότητα ρεκόρ, η μετάβαση στα αποκλειστικά ηλεκτρικά αυτοκίνητα, η υποταγή στην Κίνα και σε άλλες χώρες, η ατέλειωτη πόλεμη, να βάλουμε την Αμερική τελευταία, να χάσουμε το πρότυπό μας που βασίζεται στο δολάριο και άλλα πολλά. Ο Τραμπ πρόσθεσε ότι ο Μπάιντεν θα πρέπει να συνεχίσει την εκστρατεία του για να καταστρέψει την Αμερική και να επιτρέψει στην Κίνα να επιστρέψει στο παλιό της μεγαλείο. Τον τζάκισε τον άνθρωπο, εντάξει. Ο σύμβολος του Τραμπ προτείνει την επανεκκίνηση πυρηνικών δοκιμών εάν επανεκλεγεί, σύμφωνα με το Foreign Relations. Και
υπάρχει ένας πίνακας από 18 κορυφαία μέσα των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής που έχουν κάνει από τις 28 έκτου μέχρι τις 7 και 6 μέχρι τις 2 εβδόμου ή 36 δημοσκοπήσεις. Δηλαδή 28 με 30 Ιουνίου ή 28 με 2 Ιουλίου. Σε αυτές τις δημοσκοπήσεις είναι από 1 μονάδα μέχρι 9 μονάδες μπροστά ο Τραμπ. Έκανα το μέσο όρο, είναι περίπου 4-4,5 μονάδες μπροστά είναι ο Τραμπ. New York Times, Wall Street Journal, CBS News, Reuters Ipsos, Yahoo News, Harvard, CNN, Morning Consult, Survey USA, Forbes, Morning Consult, New York Times και τα λοιπά. Αυτά. Πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Η Νότια Κορέα είχε σταθερή θέση να μην αναμειχθήσει το θέμα της Ουκρανίας. Από τότε που η Ρωσία υπέγραψε με τη Βόρεια Κορέα τη συμφωνία, έρχεται η Νότια Κορέα τώρα με τον Στόλτεμπεργκ και συζητούν πώς θα εμπλακεί στο θέμα της Κορέας η Νότια Κορέα. Το ΝΑΤΟ και η Νότια Κορέα θα συζητήσουν τρόπους πρακτικής συνεργασίας στα ζητήματα της Ουκρανίας στην επικείμενη σύνοδο κορυφής στην Ουάσιγκτον, δήλωσε ο Στόλτεμπεργκ. Είπε επίσης ότι θα συζητηθούν θέματα κυβερνοασφάλειας και νέων τεχνολογιών. Πρόσθεσε ότι το εμβληματικό έργο θα αφορά πρωτίστως την ιατρική εκπαίδευση του Ουκρανικού στρατού και την ανάπτυξη διευρυμένης ανταλλαγής δεδομένων με την Νότια Κορέα. Ο Λαυρόφ. Εδώ υπάρχει μια δήλωση που κατ' εμένα είναι σοβαρή, υπό την προϋπόθεση ότι οι Ρώσοι εννοούν αυτά που λένε. Γιατί οι πολιτικοί, ξέρετε, σε όλο τον κόσμο λένε και λόγια για να τα πούν. Οι δηλώσεις Αμερικανών αξιωματούχων και μελών της συμμαχίας του ΝΑΤΟ ότι δεν βρίσκονται σε πόλεμο με τη Ρωσία είναι απλώς μια κακή μπλόφα σε ένα κακό παιχνίδι, είπε ο Λαυρόφ. Οι πύραυλοι των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων δεν θα είχαν εκτοξευθεί και δεν θα είχαν φτάσει στο στόχο τους, συμπεριλαμβανομένης της επίθεσης που έγινε στη Σεβαστούπολη, εκεί στους αμάχους που έγινε στην ακτή, χωρίς την άμεση συμμετοχή των ΗΠΑ στην καθοδήγηση. Θα μάθετε για τη ρωσική απάντηση στο άμεσο μέλλον σε αυτό. Κάπως θα απαντήσουν, λέει. Η Ρωσία θα απαντήσει στους βομβαρδισμούς των περιοχών της με δυτικά όπλα και σύντομα θα ξέρετε ποια θα είναι η απάντηση. Να δούμε. Η Ουκρανία έχει χάσει περισσότερο από το ίμιση της παραγωγικής της ικανότητας ηλεκτρικής ενέργειας. Στη χειρότερη περίπτωση μπορεί να μην υπάρχει αρκετή ηλεκτρική ενέργεια για θέρμανση και παροχή νερού το χειμώνα, γράφει η Kyiv Post, και αυτό μπορεί να επιτείνει την τάση φυγής προσφύγων από την Ουκρανία σε άλλες χώρες. Ο Ζελένσκι, αφού παρέδωσε 2 συστήματα Patriot στις Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις, ζήτησε από τους συνεργάτες του να κάνουν περισσότερα. Ενισχύσαμε την αεροπορική μας ασπίδα αυτή την εβδομάδα. Ευχαριστώ τη Γερμανία και τη ΣΥΠΑ. Χρειάζονται όμως πιο συγκεκριμένες λύσεις και την επόμενη εβδομάδα θα συνεργαστούμε με τους εταίρους μας για τέτοιες αποφάσεις. Τις προετοιμάζουμε ήδη, δηλαδή θα ζητήσει κι άλλα στη Σύνοδο Κορυφής στην Ουάσιγκτον. Η παραγωγή όπλων στη Ρωσία έχει αυξηθεί κατακόρυφα παρά τις κυρώσεις της Δύσης, σύμφωνα με έκθεση του Βρετανικού Ινστιτούτου Βασιλικών Ενωμένων Υπηρεσιών. Η Ρωσία έχει αυξήσει σημαντικά την παραγωγή βασικών όπλων από την έναρξη της εισβολής στην Ουκρανία, ενώ κατασκεύαζε το 2021 56 πυράβλους Cruise H-101, το 2023 κατασκευάζει 460 ετησίως. Αύξηση 700%. Πύραυλοι Ισκαντέρ κατασκεύαζε 50 το χρόνο, τώρα κατασκευάζει 80. Πρόκειται για υπερτριπλάσια αύξηση. Υπάρχει, λέει, και γενική αύξηση στην παραγωγή πυρομαχικών πυροβολικού πυράβλων και drones. Ρώσοι ειδικοί, έχω δει και φωτογραφίες, μελετούν συνδρίμια των πυράβλων ATAK-MS και Storm Shadow και λένε, ειδικά για τους Storm Shadow, ότι έχουν βρει τον τρόπο να τους εξουδετερώνουν πλήρως. Σήμερα με πυράβλους Ισκαντέρ κατέστρεψαν, όπως λένε οι Ρώσοι, 2 εκτοξευτές Patriot στην Οδυσσό και ένα σύστημα S-300
αυτή τη στιγμή δεν είμαι σε θέση να σας πω πού έγινε αυτό. Από την πλευρά τους οι Ουκρανοί έχουν επιφέρει πλήγματα σε αποθήκες πιθανών πυρομαχικών στο Βορονέζ και ο κυβερνήτης Αλεξάνδρ Γκούσεφ κήρυξε την περιοχή σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Επίσης είχαμε επιθέσεις σε πετρελαϊκές εγκαταστάσεις, σε 2 πετρελαϊκές εγκαταστάσεις στην περιφέρεια του Κρασνοντάρ από την Ουκρανία. Οι Ρώσοι δήλωσαν και το δέχτηκαν και οι Ουκρανοί ότι κατέλαβαν χθες το χωριό Σοκόλ και σήμερα το χωριό Τσιγκάρι στην Λαϊκή Δημοκρατία του Ντονέτσκ, όπως λένε την πρώην περιφέρεια Ντονέτσκ. Ένας Γερμανοβρετανός στρατιωτικός εμπειρογνώμονας, ο Φραντ Στέφαν Γκάντι, από το Διεθνές Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών που έχει έδρα το Λονδίνο, λέει ότι, στο Spiegel τα δημοσίευσε, λέει μην επενείται το γεγονός ότι ο Ουκρανικός στρατός απέτρεψε την κατάληψη του Χάρκοβο, διότι ο στόχος των Ρώσων δεν ήταν να καταλάβουν το Χάρκοβο, ήταν να προσανατολιστούν εκεί δυνάμεις των Ουκρανών, να εγκιστρωθούν εκεί για να μπορέσουν να μην έχει εφεδρεία ο Ουκρανικός στρατός, να μπορέσουν να προωθήσουν τις θέσεις τους και την προέλασή τους, να συνεχίσουν την προέλασή τους στα άλλα μέτωπα. Λέει και άλλα πράγματα ο τύπος αυτός, ότι δεν πέτυχε, λέει, η επιστράτευση που έκαναν οι Ουκρανοί, αλλά είναι ανεκπαίδευτοι οι άνθρωποι, δεν έχουν πολλούς πυράβλους για τους S-300 για να αμυνθούν και ότι τα F-16 δεν θα βοηθήσουν καθοριστικά σε επιχειρησιακό επίπεδο την Ουκρανία. Το Η Süddeutsche Zeitung κάνει μια αναφορά στην επίσκεψη Όρμπαν στη Μόσχα, που τελικώς λέει την έκανε, λέει, και τι έγινε, την απαξιώνει κατά κάποιο τρόπο. Αυτά, δεν έχουμε τίποτα άλλο. Να πούμε ένα τελευταίο, γιατί αυτό νομίζω ότι έχει ένα ενδιαφέρον. Έχει ένα ενδιαφέρον. Οι τραπεζικές κάρτες του συστήματος SETAP του Ιράν μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως έξυπνες κάρτες Ampere σε όλα τα ATM σε ολόκληρη τη Ρωσία. Η Μόσχα και η Τεχεράνη ολοκλήρωσαν την ενοποίηση των συστημάτων πληρωμών της Ρωσίας MIR και του συστήματος πληρωμών SETAP του Ιράν, δήλωσε ο διοικητής της Ιρανικής Κεντρικής Τράπεζας Μοχαμάντ Ρεζά Φαρζίν χθες Σάββατο 6 Ιουλίου του 2024 και είπε ότι μετά από συνεργασία που είχαν οι 2 κεντρικές τράπεζες, πλέον εάν είσαι Ρώσος πολίτης θα βάζεις τη MIR σε οποιοδήποτε μηχάνημα αυτόματης συναλλαγής και θα μπορείς από εκεί να παίρνεις τοπικό νόμισμα, ιρανικό δηλαδή, και επίσης να κάνεις και αγορές στο Ιράν και αντίστοιχα οι Ιρανοί με τη SETAP να κάνουν στην Ρωσία. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εργαζόμαστε για την εκδήλωση που θα κάνουμε στις 18 του μηνός, αν δεν κάνω λάθος, 18 ναι, για την Κύπρο. Τις επόμενες 2-3 μέρες θα σας ανακοινώσουμε το πρόγραμμα και τις λεπτομέρειες για να αρχίσουμε την κινητοποίηση, να τιμήσουμε αυτήν την επέτειο. Λοιπόν, αυτά, βοηθάμε, είπαμε, το συμμετέχω, το κανάλι μας, προχωράμε δυνατά και με ενθουσιασμό, παρόλα τα προβλήματα και τις δυσκολίες. Καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.